Η Ντόρα Μπακογιάννη και ο Αντώνης Σαμαράς δεν έχουν μόνο διαφορετικές απόψεις για την πορεία της Νέας Δημοκρατίας, αλλά και διαφορετικές στρατηγικές για τον τρόπο με τον οποίο μπορούν να την οδηγήσουν να επιστρέψει στην εξουσία. Πρώτη ανέβηκε στο βήμα του συνεδρίου η Ντόρα Μπακογιάννη και απευθύνθηκε στο ευρύτερο κοινό της κεντροδεξιάς, εντός και εκτός αίθουσας. Αντίθετα, ο Αντώνης Σαμαράς απευθύνθηκε στους ψηφοφόρους που γύρισαν την πλάτη στη Νέα Δημοκρατία, επικαλούμενος το παράδειγμα του Μπαράκ Ομπάμα, που σε αντίθεση με τη Χίλαρη Κλίντον που κυνηγούσε τους μετακινούμενους ψηφοφόρους, συσπήρωσε τους δημοκρατικούς και κέρδισε τις εκλογές. Επειδή συμφωνείτε κι εσείς πως η Νέα Δημοκρατία πρέπει να αλλάξει, να ανανεωθεί, να γίνει πιο σύγχρονη, να διευρύνουμε την επιρροή μας και προς τα δεξιά και προς το κέντρο, διότι εκεί κρίθηκαν οι εκλογές και εκεί θα κριθούν και οι επόμενες. Δεν μπορούμε να κυνηγάμε τους οριακούς ψηφοφόρους στις παρυφές μας όταν αδειάζουν οι δεξαμενές, οι μεγάλες δεξαμενές της δικής μας παράταξης. Προσέξτε με παραδείγματα τι έγινε στις Ηνωμένες Πολιτείες. Στις προκριματικές εκλογές του 8 για το χρήσμα του Δημοκρατικού Κόμματος. Η γερουσιαστής η Χίλαρη Κλίντον υποστήριξε ότι έπρεπε να δοθεί προτεραιότητα στον ευκαιριακό, τον ταλαντευόμενο, τον οριακό ψηφοφόρο. Ο Ομπάμα υποστήριξε κάτι διαφορετικό, ότι δεν μπορούμε συνεχώς κυνηγώντας τον ευκαιριακό ψηφοφόρο να χάνουμε το μόνιμο. Και οι δύο υποψήφοι έκαναν συνεχείς αναφορές στον ιδρυτή της Νέας Δημοκρατίας Κωνσταντίνο Καραμανλή, διεκδικώντας και οι δύο την ψήφο των καραμανλικών ψηφοφόρων. Η Ντόρα Μπακογιάννη επικαλέστηκε τη συνεργασία της με τον Κώστα Καραμανλή και την απόλυτη στήριξη που του παρήχε στα 6 χρόνια που κυβέρνησε η Νέα Δημοκρατία. Στον αντίποδα, ο Αντώνης Σαμαράς θύμισε στους συνέδρους την ιστορική του σχέση με τον Κωνσταντίνο Καραμανλή, αλλά και τον Ευάγγελο Αβέρο, τον οποίο θεωρεί πολιτικό του καθοδηγητή. Σε όλες τις μάχες που έδωσε ο Κώστας Καραμανλής, στάθηκα δίπλα του και ποτέ δεν προστάτευσα τον εαυτό μου εις βάρος της παράταξης. Γύρισα την Ελλάδα και έβαλα πλάτη σε όλες τις δύσκολες στιγμές. Μας ενώνει η πορεία του Κώστα Καραμανλή, που συσπήρωσε όσο κανένας αυτή την παράταξη και κέρδισε 2 εκλογές. Ενός ηγέτη που ποτέ κανείς δεν αμφισβήτησε την ειλικρίνεια και την ανιδιοτέλειά του και που δεν αξίζει νεοδημοκράτες και νεοδημοκράτες να τον προσβάλλουν σήμερα εκείνοι που ως χθες πρώτοι έσπευδαν να τον επιφημούν. Το έργο. Είχα την τύχη να μπω σε αυτή την παράταξη σε πολύ νεαρή ηλικία και να θητεύσω μεταξύ άλλων δίπλα σε 2 μεγάλους ηγέτες, τον Κωνσταντίνο Καραμανλή και τον Ευάγγελο Αβέρο. Ο Αβέροφ μου έμαθε να πατάω γερά στις ακλόνητες και διαχρονικές αξίες. Ο Κωνσταντίνος Καραμανλής μου έμαθε να κοιτάω μακριά, πέρα από τις εφήμερες δυσκολίες, πέρα από γεωγραφικά όρια, πέρα από το σήμερα στο μέλλον, όπως κοιτούσε ο ίδιος όταν μόνος έβαζε την Ελλάδα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Κύριε Πρόεδρε, την αγάπη τη δικιά μου και την αγάπη όλων, την ξέρετε. Αίσθηση προκάλεσε στους συνέδρους η αναφορά της Ντόρας Μπακογιάννη στην πορεία της στην πολιτική και ειδικά στο τραγικό γεγονός της δολοφονίας του Παύλου Μπακογιάννη, ενώ υποστήριξε πως και η ίδια δέχτηκε επιθέσεις από ισχυρά συμφέροντα. Ο Αντώνης Σαμαράς καταχειροκροτήθηκε από τους συνέδρους όταν αναφέρθηκε στην ηθική των πολιτικών, κάνοντας σαφή αναφορά στα γεγονότα που σημάδεψαν την πορεία της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας. Έθεσε έτσι ψηλά τον πύχη της ηθικής για τον επόμενο αρχηγό. Το κράτος ξοδεύει δισεκατομμύρια ευρώ. Πώς όμως μοιράζονται αυτά εδώ και δεκαετίες? Νομίζω ότι το ξέρουμε όλοι. Πρώτη θέση στο τραπέζι έχουν πάντα οι ισχυροί. Από τη μία, οι ισχυροί του χρήματος που αντί να δημιουργούν επιδιώκουν υπέρμετρα κέρδη μέσα από τις σχέσεις τους με το κράτος και την πολιτική, και από την άλλη ισχυρές συντεχνίες που εξασφαλίζουν προνόμια που ούτε με το κιάλι δεν το βλέπουν οι υπόλοιποι. Στα χρόνια που πολιτεύομαι δέχτηκα αναρρύθμιτες επιθέσεις
από πολιτικούς αντιπάλους, αλλά και από ισχυρότατα συμφέροντα. Τα αντιμετώπισα όλα και στάθηκα όρθια. Κανείς δεν απαιτεί από έναν πολιτικό να είναι αλάνθαστος, αλλά όλοι απαιτούν να είναι ακέραιος. Η ακεραιότητα για τον απλό πολίτη είναι αρετή. Για τον πολιτικό είναι απαραίτητη προϋπόθεση. Ένας πολίτης αρκεί να είναι νόμιμος. Ένας πολιτικός εκτός από νόμιμος οφείλει να είναι και ηθικός και ακέραιος. Τελεία και παύλα. Και τώρα... Και οι δύο υποψήφοι αρχηγοί ξεκαθάρισαν πως όποιο και αν είναι το εκλογικό αποτέλεσμα θα είναι παρόντες στην πρώτη γραμμή της μάχης και επιχείρησαν να στείλουν μήνυμα στην κυβέρνηση ότι η περίοδος εσωστρέφειας της Νέας Δημοκρατίας τελειώνει με την εκλογή αρχηγού και ξεκινάει η αντιπολίτευση.